Μια περιοχή που τα έχει όλα. Ομορφιά, ιστορία, υπέροχες παραλίες και ανθρώπους. Είναι η Κορώνη, που και το φετινό καλοκαίρι την επέλεξαν ντόπιοι και πολλοί επισκέπτες για τις διακοπές τους. Όμως η υγειονομική κάλυψη που δεν έχει παραμένει το μεγάλο ζητούμενο και το μαύρο σημείο όχι μόνο για την Κορώνη, αλλά και όλη την νοτιοανατολική Πηλεία. Ο κύριος Σπύρος Δημητρακόπουλος κατάγεται από την Κορώνη και θέλει να την επισκέπτεται όσο πιο συχνά μπορεί. Όμως, ως διαβητικός, αποφεύγει με πόνο ψυχής να έρχεται στην περιοχή του, καθώς άμα τύχει κάτι θα είναι πολύ δύσκολα για αυτόν. Όπως μας λέει, ένα χρόνιο αίτημα της περιοχής ακόμα περιμένει. Και αν πει κάποιος ότι είναι ικανοποιημένος, νομίζω ότι ψέματα θα πει. Δεν είναι δυνατόν μέρη με τόσο τουρισμό. Πόση ώρα κάνατε να έρθετε από την Καλαμάτα μέχρι εδώ, πόση κίνηση βρήκατε? Δεν είναι δυνατόν όλα τα μέρη να είμαστε με τόσο πολύ κόσμο, τόσο πολύ πληθυσμό, ανθρώπους που τους βλέπουμε και να λέμε τι γίνεται, και να ξέρουμε ότι από τις 2-3 ώρα το μεσημέρι και μετά δεν υπάρχει γιατρός στην Κορώνη. Δεν είναι δυνατόν να πέσει κάποιος κάτω να τρέχουμε. Να γίνει ένα ατύχημα, πάλι να τρέχουμε. Πέρσι, σε ένα μαγαζί πιο πέρα, σε ένα εστιατόριο, έπεσε μια κυρία και περίμεναν το ΕΚΑΒ από την Καλαμάτα να έρθει για να τη συνεφέρει. Αν είναι δυνατόν. Το μόνο που έχουμε καταφέρει εμείς, και μιλάω σαν πρόεδρος του Συνδέσμου Κορώνιων Αθηνών, είναι να έχουμε κάνει δωρεά 4 απεινιδωτές στα γύρω χωριά και στην Κορώνη. Αλλά δεν είναι δυνατόν αυτό και να εκπαιδεύεται μόνος του ο κόσμος το 2024, να μην υπάρχει ένας γιατρός επί 24 ώρου βάσεως. Και εσείς, από ό,τι ξέρουμε, έχετε και ένα πρόβλημα δικό σας υγείας, το οποίο χρειάζεται, αν τύχει κάτι, άμεση κάλυψη υγειονομική, έτσι δεν είναι? Μια εικόνα 1000 λέξεις, το παράσημο το έχω 10 χρόνια πάνω μου. Τι να κάνω, δεν γίνεται όμως να μην έρθω να δω τους δικούς μου. Και σας είχα πει και σε προηγούμενη συνέντευξη ότι δεν νιώθω πάρα πολύ καλά όταν δεν είμαι εδώ. Όταν είμαι εδώ πέρα και δεν υπάρχει κάποιος γιατρός, αλλά τι να κάνω. Πρέπει να έρθω και στον τόπο καταγωγής μου. Όχι, φυσικά δεν νιώθω καθόλου καλά. Είμαι με μια γλυκαγόνη, με μια ένεση στο ψυγείο. Έχω εκπαιδεύσει τη γυναίκα μου, αν γίνει κάτι, να μου κάνει την ένεση, αλλά εμένα, σαν πολίτης, δεν μου αρκεί αυτό. Θέλω να υπάρχει γιατρός. Την Κορώνη επέλεξε φέτος για τις διακοπές του ο καρδιολόγος Βασίλης Χατζιοεκημίδης, που όπως μας λέει είναι μια περιοχή πανέμορφη, αλλά βέβαια σαν γιατρός θεωρεί απαράδεκτο να μην υπάρχει υγειονομική κάλυψη, καθώς και το οδικό δίκτυο μέχρι την Καλαμάτα είναι κάκιστο. Ήρθα εχθές από Αθήνα. Στη διαδρομή μετά την Καλαμάτα είναι τραγικό το οδικό δίκτυο, με αποτέλεσμα οποιοσδήποτε έρθει εδώ, και ειδικά αν έχει μικρά παιδιά ή ηλικιωμένους, το πρόβλημα είναι τρομερό. Οτιδήποτε και να του τύχει, καταρχάς δεν υπάρχει τίποτε για να βοηθηθεί. Ο γιατρός ο οποίος υπάρχει στις 2,5 ώρα φεύγει, οπότε μετά το μεσημέρι καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει τίποτε. Και πολλοί κόσμος πιστεύω ότι θα αποφεύγει να έρθει, γιατί αν χρειαστεί κάτι θα πρέπει να πάει στην Καλαμάτα, όπου είναι η διαδρομή πολύ άσχημη και οι πιθανότητες κάποιος που έχει κάποιο σοβαρό μετρίωση ή πολύ σοβαρό πρόβλημα να επιβιώσει μέχρι να φτάσει στην Καλαμάτα ήταν πολύ δύσκολο, έτσι. Βέβαια η περιοχή μας δεν πάβει να είναι πανέμορφη και να την προτιμούν πολύ, όμως είναι αποτρεπτικός παράγοντας κάτι τέτοιο, έτσι. Συμφωνώ και εγώ έρχομαι πρώτη φορά στην Κορώνη, με έχει εντυπωσιάσει παρότι έχω μείνει μία μέρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ όμορφα, είναι ήρεμα, μπορείς να απολαύσεις διακοπές ξένιαστες και να είναι διακοπές όπως τις θυμόμαστε πριν από πολλά χρόνια, έτσι, χαλαρές και ήρεμες. Έχει πολύ ωραίες παραλίες, η περιοχή είναι αμφιθεατρική, η Κορώνη και πανέμορφη. Πιστεύω ότι όποιος θέλει μπορεί να έρθει, το μόνο ένα από τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσει είναι αυτό. Έτσι, ότι είναι ο φόβος του αν συμβεί κάτι δεν ξέρεις πώς να τα αντιμετωπίσεις. Και ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες που ο κόσμος είναι πάρα πολύς, έτσι.